Η φροντίδα των ηλικιωμένων στην Αυστραλία αλλάζει προς το καλύτερο. Ο νέος νόμος για τη φροντίδα των ηλικιωμένων σας θέτει στο επίκεντρο της φροντίδας. Θα καταστήσει τη φροντίδα των ηλικιωμένων ασφαλέστερη, πιο δίκαιη και πιο σεβαστή. Η φροντίδα των ηλικιωμένων στην Αυστραλία μετασχηματίζεται ώστε να είναι ασφαλής και υψηλής ποιότητας για όλους τους ηλικιωμένους τόσο σήμερα όσο και στο μέλλον. Ο νέος νόμος για τη φροντίδα των ηλικιωμένων θα φέρει σημαντικές αλλαγές σε 6 βασικούς τομείς. Ας ρίξουμε μια προσεκτική ματιά. Στο επίκεντρο του νέου μας συστήματος φροντίδας ηλικιωμένων βρίσκονται τα δικαιώματα των ηλικιωμένων. Με το νέο νόμο θα έχετε δικαίωμα να λαμβάνετε αποφάσεις για τη ζωή σας. Έχετε επίσης το δικαίωμα να παίρνετε ρίσκα όπως κάνετε και τώρα. Θα μπορείτε επίσης να δηλώσετε εάν επιθυμείτε υποστήριξη για τη λήψη αποφάσεων σχετικά με τη φροντίδα και τις υπηρεσίες που λαμβάνετε και να αποφασίσετε ποιος μπορεί να σας υποστηρίξει. Εάν κάτι δεν σας φαίνεται σωστό, θα σας ενθαρρύνουμε να το εκφράσετε και οι πάροχοι θα σας ακούσουν και θα ανταποκριθούν γρήγορα και δίκαια. Εάν δεν είστε ικανοποιημένοι με την απάντηση του παρόχου σας, μπορείτε να επικοινωνήσετε με την Επιτροπή Ποιότητας και Ασφάλειας της Φροντίδας Ηλικιωμένων. Νέοι κανόνες και κανονισμοί θα ελέγχουν το σύστημα φροντίδας ηλικιωμένων. Οι πάροχοι θα πρέπει να είναι καταγεγραμμένοι και να πληρούν τις προϋποθέσεις της Επιτροπής Ποιότητας και Ασφάλειας της Φροντίδας Ηλικιωμένων για να λάβουν κρατική χρηματοδότηση και να παρέχουν υπηρεσίες. Η Επιτροπή θα θεωρήσει υπεύθυνο τον πάροχο φροντίδας και θα συνεργαστεί στενά με όλους τους πάροχους για να διασφαλίσει ότι η ασφάλεια, τα δικαιώματα και η φροντίδα σας έχουν προτεραιότητα. Θα είναι πιο εύκολο για εσάς να έχετε πρόσβαση σε υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή για εσάς. Μόλις συμπληρώσετε το 65ο έτος της ηλικίας σας, δικαιούστε να υποβληθείτε σε αξιολόγηση για τη φροντίδα ηλικιωμένων. Μια απλή διαδικασία αξιολόγησης θα καταστήσει απλούστερο και πιο δίκαιο τον προσδιορισμό του είδους των υπηρεσιών που επιθυμείτε και χρειάζεστε. Θα σας προσφέρει επίσης περισσότερες επιλογές και έλεγχο και θα σας επιτρέψει να αποφασίσετε πώς θα λαμβάνετε τις υπηρεσίες και ποιος θα τις παρέχει. Και ορισμένοι άνθρωποι, όπως οι αβοριγίνες και οι κάτοικοι των νησιών του Στενοτόρες, οι άτομα που κινδυνεύουν να μείνουν άστεγα ή είναι ήδη άστεγα, θα μπορούν να έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων νωρίτερα από την ηλικία των 50 ετών. Η υψηλής ποιότητας φροντίδα ξεκινά από τους πάροχους και τους εργαζόμενους που σας ακούν, σας κατανοούν και σας αντιμετωπίζουν με σεβασμό. Γι' αυτό, ο νέος νόμος θέτει αυστηρότερα πρότυπα φροντίδας και ένα καλύτερο σύστημα παρακολούθησης των πάροχων ώστε να διασφαλίζετε ότι κάνουν το σωστό. Η φροντίδα που λαμβάνετε πρέπει να είναι ασφαλέστερη, πιο συνεπής και καλύτερα προσαρμοσμένη στις επιθυμίες και τις ανάγκες σας. Και σημαίνει επίσης φροντίδα που σέβεται αυτό που είσαι, τον πολιτισμό σας, την ταυτότητά σας, τη διαβίου πορεία σας. Ο νέος νόμος σας προσφέρει περισσότερες επιλογές και προάγει τη διαφάνεια. Οι πάροχοι θα είναι πιο υπεύθυνοι με σαφέστερους κανόνες σχετικά με τον τρόπο λειτουργίας τους και τη διάθεση των χρημάτων. Με βάση τις δημόσια διαθέσιμες πληροφορίες σχετικά με τον τρόπο λειτουργίας ενός πάροχου, μπορείτε να κάνετε μια πιο εμπεριστατωμένη επιλογή σχετικά με το ποιος θα σας παρέχει τις υπηρεσίες. Οι εργαζόμενοι στον τομέα της φροντίδας ηλικιωμένων διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο στην παροχή ασφαλούς και αξιοπρεπούς φροντίδας στους ηλικιωμένους. Οι εργαζόμενοι θα έχουν σαφέστερες αρμοδιότητες στο πλαίσιο του κώδικα δεοντολογίας και των ενισχυμένων προτύπων ποιότητας, ώστε να μπορούν να επικεντρωθούν στην παροχή της καλύτερης δυνατής φροντίδας. Θα θεσπιστούν επίσης αυστηρότερα κριτήρια επιλογής των εργαζομένων προοδευτικά, ώστε να διασφαλίζεται ότι οι κατάλληλοι άνθρωποι εργάζονται στον τομέα της φροντίδας ηλικιωμένων. Και αν κάτι δεν φαίνεται σωστό, είναι σημαντικό να το πείτε. Είτε είστε εργαζόμενος είτε ηλικιωμένος, υπάρχουν μέτρα προστασίας των μαρτύρων δημοσίου συμφέροντος, τα οποία αποσκοπούν στην ασφάλεια όλων. Όπως μπορείτε να δείτε, πρόκειται για σημαντικές αλλαγές που πραγματοποιούνται στον τομέα της φροντίδας ηλικιωμένων στην Αυστραλία. Για να μάθετε περισσότερα σχετικά με το τι σημαίνει για εσάς ο νέος νόμος για τη φροντίδα ηλικιωμένων, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα myagecare.gov.au.